Γεια σας παιδιά, έτσι ευχαριστώ εδώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που παίζω στάμπλικα. Αν νικήσω θα παίξω 3 μάτς custom, όπου θα βάλουμε ένα ποντάκι με ένα κανονικό παίκτη ό,τι τύχει. Αν νικήσω και στα 3 μάτς θα αξίζει το subscribe σου. Αλλά αν ο παίκτης που έχει δυσκολευτεί, δηλαδή βάλει ένα πράγμα και δυσκολευτεί και εγώ μπορώ να το κάνω, δεν θα το κάνω. Γιατί θέλω να προσπαθήσω να κάνω ένα hack, γιατί τότε δεν είναι η ευκαιρία μου να κάνω ένα hack. Καταλάβατε? Θα το δείτε στην πορεία. Βερονίκα. Θα περιμένω πρώτα να νικήσω παίκτης. Περιμένω. Έλα, θα σε βοηθήσω. Θα σε βοηθήσω με ένα άλλο πράγμα, με ένα καλύτερο πράγμα. Σ' άρεσε, το ήθελες. Ξέρω. Ωραία. Έλα, μπριου. Όχι, γιατί τάτσαρι, ήθελα να πατήσω τέτοιο πράγμα. Άντισα, δεν θέλω να κόλλω. Έλα, μπρα. Όχι, το πέτυχα, κρίμα. Μπαμ. Έλα, πλήση πένα, Και έπρεπε να κάνω το hack. Αλλά δεν πειράζει, τουλάχιστον ήρθα. Άρα πρώτος γύρος win, πάμε για δεύτερο γύρο. Λοιπόν, στο δεύτερο γύρο θα είναι δύσκολος μάλλον. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Ωραία. Τι ωραία σκηνή αυτό εδώ πέρα, μου αρέσει με το κουνέλ που... box. Λέγεται Γκαμπριελάς. Γκαμπριέλας 5. Γκαμπριέλα 5 βασικά. Τα 5 ή έτσι είναι αυτό. Έτσι είναι. Έλα, βέβαια. Ρε, πώς την έφαγε έτσι. Έλα, ρε. Έλα, παίρνα. Μπράβο. Χάρη στη βοήθειά μου πέρα. Εγώ χάκαρε. Λάκαρε, ρε. Λάκαρε. Θα προσπαθήσω να το κάνω τώρα. Αυτό το χάκαρε. Φυσικά δεν είναι χάκαρε. Λάκαρα, ρε. Λάκαρα. Τι θέλω τι κάνεις. Τι είναι αυτό. Τάξε και ρε, λάκαρε. Καλκάς να κάτσετε ένα χορό. Ρε, έκανε διπλό ντάι. Μποτάκι είναι, δεν ξέρω. Τι κάνει. Μπρο, δεν το πέτυχα. Ωραία, πέρασε. Αλλά κλείς πένατο. Δεν το πέρασε. Θα κάνω το hack, γιατί και εγώ μπορώ να το περάσω. Εγώ μπορώ. Έτσι. Το έκανα. Ήθελα να... Τελευταία μάτς, παιδιά, μακάρι να νικήσω. Ωραία, αν νικήσω, είπαμε κερδίζω το subscribe. Άμα θέλετε να με κάνετε, δεν πειράζει. Σε όποιος έχει φτάσει σε αυτό το σημείο του βίντεο, να με κάνει ένα like και να κάνει και ένα comment. Ωραία. Αυτό το σκηνικό δεν μ' άρεσε με το σκηνικό, είναι ό,τι καλύτερο. Μπρο, δεν το πέτυχα, για λίγο. Όχι! Έλα, προχώρα, μπράβο. Έχω τιμητικό και χάκαρα. Λοιπόν, παιδιά, χάκαρα δεν πειράζει αυτό το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.